μεγάλη χαρά που στολίζουμε το δέντρο για το βαφτιστήρι μου. Γιατί, κοιτάξτε τώρα, κακά τα ψέματα, εμείς σε αυτή την ηλικία πια δεν μπορείς να πάρεις την ίδια χαρά από ένα δέντρο, ενώ τα παιδάκια νιώθουν μια χαρά, έναν ενθουσιασμό. Είναι αλλιώς. Ναι, αλλά το παιδάκι χέστηκε για το δέντρο. Κάθεται τόση ώρα μέσα στον υπολογιστή μου και θα μου το ρημάξει. Λες, γιατί κοίταξε, αυτό το παιδάκι δεν είναι και πολύ, είναι περίεργο παιδάκι, δεν είναι πολύ καλά. Ξέρεις όμως τι έχει περάσει, μωρέ. Χωρίσαν οι γονείς του, μωρέ, και έφαγε όλες τις συγκρούσεις, έφαγε όλη τη μανούρα, γιατί έφυγε, δηλαδή. Καλά και αυτή, σάλταρε. Η τρελή το πήγαν το παιδί σε παιδοψυχίατρο. Αφού το παιδάκι σου λέω τελειώσαμε, δεν είναι. Εντάξει. Τι. Καλά, να σου πω, φώναξε τον τώρα. Φώναξε τον, έλα, θα μου χαλάσει τον υπολογιστή και θα τα πάρω. Γιαννάκη, έλα εδώ. Γιαννάκη. Πού είναι, Γιαννάκη? Γιαννάκη. Γιαννάκη, έλα εδώ, μη σε τσακίσω. Καλέ, τι είναι αυτό, παιδάκι? Όπως μάθει το παιδί είναι. Τρυφερά έτσι αμάθει το παιδί. Τι είναι το παιδί? Να το σοπέδαρος ήρθε. Καλώς το Γιαννάκη. Λοιπόν, Γιαννάκη, δες το δεντράκι, σ' αρέσει? Όχι, όχι, καλέ, μην το πετάς τέτοια, γιατί δεν σ' αρέσει, τι έχει το δεντράκι μας. Γιαννάκη, τι ξέρεις την ιστορία των Χριστουγέννων? Θες να στην πω? Όχι. Ή να τα πάλι. Όχι ρε παιδάκι, μην το κάνεις αυτό. Λοιπόν, κοίταξε, μια φορά και έναν καιρό, για να μην τα τρως κι εσύ από κάτω αυτά. Μια φορά και έναν καιρό ήταν τρεις μάγοι. Τον ένα μάγο τον λέγανε Μπαλτάζαρ, τον ξέρεις? Όχι. Όχι στα μούτρα, καλέ. Τον άλλο μάγο τον λέγανε Μελχιόρ, τον ξέρεις? Όχι. Όχι. Εντάξει, μην πετάξει. Τον τρίτο μάγο τον λέγανε. Ποιος ήταν ο τρίτος όμως? Ναι, άστον. Αλλάζουμε πρόσωπο τώρα. Τον Ηρώδη το ξέρεις? Όχι. Θα σου πω τώρα τι ξέρεις. Μια φορά και έναν καιρό. Όχι το παιδί. Εγώ θέλω τη μαμά μου τώρα. Δεν αντέχω. Μα κάτσε παιδάκι μου, θα έρθει η μαμά στο απόγευμα, σε λίγο, μην ανησυχείς. Έλα, τι θες? Θέλεις να σου πούμε ένα τραγουδάκι? Ναι. Θες? Ναι. Θέλει, έλα να του πούμε ένα τραγουδάκι. Ποιο έλα. τραγούδι να πούμε? Ένα τραγουδάκι, ποιο να πούμε, πες ένα. Πάει ο παλιός ο χρόνος, ας γιορτάσουμε παιδιά, και του χωρισμού ο πόνος, ας κοιμάται στην καρδιά. Καλή χρόνια, Καλή χρόνια, χρόνια πολλά, χρόνια πολλά, χαρούμενη χρυσή πρωτοχρονιά. Σαζέ. Καλό. Όχι. Όχι, καλό. Όχι. Τι θες τώρα, τι θες να σου πούμε, άλλο τραγουδάκι? Θέλω το σχιζοφρένεια, δεν σαν να βύσει. Όχ, ξέρεις? σχιζοφρένεια, το ξέρω. Πες το, άμα Το το ξέρεις. πω. Λοιπόν, κοίτα. Σχιζοφρένεια, να μην ξέρω πού να πάω, σε μισώ και σ' αγαπάω. Σχιζοφρένεια. Μα τώρα πάει κάτω από το δέντρο η σχιζοφρένεια, δεν πάει. Κάτω από το δέντρο δεν πάει, αλλά πάει με το τρελαμένο το βαφτιστήρι σου, γι' αυτό πες το για να ησυχάσω. Να σου βάλω Γιαννάκη να φας τα μπιφτέκια σου. Όχι, δεν θα φάω. Μα δεν γίνεται, θα φωνάζει η μαμά σου, πρέπει να φας κάτι. Θέλω να παίξουμε τη φάτνη. Να παίξουμε τη φάτνη. Έλα, Θοδωρή, να παίξουμε τη φάτνη και να Κι φας. εγώ, τι είναι η φάτνη, τι παιχνίδι είναι αυτό? Τι είναι η φάτνη, μου, σιγά το δύσκολο. Θα κάνουμε ότι είμαστε φάτνοι. Τώρα θα κάνεις εσύ ότι είσαι ο Ιωσήφ, θα κάνω εγώ την Παναγία και ο Γιαννάκης το Θείο Βρέφος. Θα τον πάρω αγκαλιά. Ορισμένα πράγματα μην τα πειράζουμε όλα, μην τα ανακατεύουμε. Είναι ορισμένα πράγματα είναι ιερά τώρα που θα κάνει το Θείο Βρέφος και θα κάνει την Παναγία τώρα. Σε παρακαλώ. Ωραία, ρε παιδάκι μου, ας κάνει ο Γιαννάκης το αστέρι και εσύ κάνε ένα βόηδι. Σιγάρα Δήμητρα που θα κάνω εγώ το βόηδι. Μα το Θέλω να κάνω το Θείο Βρέφος. Είπα όχι. Κοίταξε το τώρα. Τι, έλα εδώ. Μα τώρα τι σε πειράζει, το θέμα είναι να φάει το παιδί. Γιατί το προγκάς, τώρα τι σε πειράζει. Εντάξει, ας κάνω το βόηδι. Ωραία, Εγώ, κάνω εσύ το τι θα βόηδι, κάνεις, εσύ κάνω τι θα και εγώ κάνεις? το βόηδι. Εκεί όλοι τα βόδια, τίποτα άλλο δεν είχε φάτνη, μόνο Μα εσύ βόηδια. το έκανες στο casting, δεν ήθελες τίποτα άλλο, μόνο βόδια μείνανε. Αλλά το θέμα μας είναι να κάνει αυτό το παιδί το Θείο Βρέφος για να φάει. Αυτό μας νοιάζει. Να φάει το Θείο Βρέφος. Τι έγινε? Θες να κάνει και το Θείο Βρέφος? Άγια νύχτα σε προσμένουν. Δικό σου. Με χαρά οι χριστιανοί. Άσο. Και με πίστη ανυμνούμε Το πιατάκι πάρε. το Θεό δοξολόγο.
πέφτουνε. Με ένα στόμα μια... Έλα ρε αγάπη μου, άσε με να μπω στο πνεύμα του Χριστουγέννου. Με βάλεις έφτιαξα δέντρα, Μα στόλισα. για να πεις εσύ στο πνεύμα του Χριστουγέννου πρέπει εγώ να μαζεύω κουραμπιεντόσκονη μετά. Πώς το καταλαβαίνεις το πνεύμα του Χριστουγέννων έτσι? Τρελή νόμασεβα. Ναι. Θέλεις Γιαννάκη να σου μάθω την Άγια Νύχτα στα αγγλικά? Αφού του την έμαθα εγώ, παιδί μου. Τι του μάθες μωρό μου εσύ, έτσι Στα αγγλικά. ανάθεμα τι του Γιατί μάθες. ξέρεις εσύ στα αγγλικά. Ναι, την ξέρω. Άντε, για πες. Εντάξει, την ξέρω, όχι τέλεια, αλλά την ξέρω. Την ξέρεις εσύ? Ναι. Θες να την πούμε? Κάνατε σχολείο, Ναι, έλα να την πούμε. Silent night, holy night, all is calm, all is bright. Our two warrant I, with our father to warrant I. Here is he, warrant to wrath, to parati, to be with Τι λες παιδιά, το τρελάνεις το παιδί, αλλά μπουρνέζικα δεν είναι αυτά αγγλικά. Το ξέρω. Ναι, τα ξέχασα. Ναι, θα το τρελάνεις το παιδί. Λοιπόν, άμα το κάνεις αυτό θα φας το φαΐ σου. Ναι. Τελευταία φορά όμως, έτσι, άντε. Που είπανε Λάνα, έρθεις να δεις. Άστρο γεννήθηκε Να σου πω, η μάνα του τι ώρα θα έρθει? Έλα αγάπη μου, φτάνει, δεν ξέρω. Όχι ρε Θοδωρή, δεν γίνεται να παίξουμε χαρτιά εδώ και παραμονή Χριστουγέννων και να παίξει και παραμονή Πρωτοχρονιάς. Αυτό είναι φοβερός εγωισμός. Εγώ δεν παίζω χαρτιά, τι θα κάνω δηλαδή και τις δύο αυτές γιορτές? Ναι, αγάπη μου, 2 φορές το χρόνο παίζω χαρτιά. Και θες τη μία να μου την κόψεις? Όχι, ρε παιδί μου, τελείωσε. Θα παίξω χαρτιά. Δεν γίνεται να παίξεις χαρτιά γιατί δεν το θέλω εγώ, δεν το καταλαβαίνεις. Πω έφυγε το παιδί, ρε Θοδωρή, δεν είναι σωστό αυτό που κάνουμε. Αυτό το παιδί έχει μεγαλώσει μέσα στον καυγάκι και στην ένταση. Δεν κάνει να μιλάμε από Δεν το κάνει, δεν κάνει. Τρικάρει το Φώναξε παιδί. το παιδί να έρθει. Σε παρακαλώ, δεν θα κάνουμε φασαρία, μου το υπόσχεσαι. Λοιπόν, έλα εδώ Γιαννάκη. Έλα Γιαννάκη μου, εμείς αγαπάμε πολύ και με το Θοδωρή είμαστε πολύ μονιασμένοι και αγαπιόμαστε πάρα πολύ. Μην έχεις καμία ανησυχία. Και θα κάνουμε και παραμονή Χριστουγέννων αγαπημένοι όλοι μαζί με το Θοδωρή. Όλοι αγαπημένοι θα έρθουν και οι φίλοι μου, θα παίζουμε χαρτιά και η Δημητρούλα θα της μάθω εγώ πόκα για να μην βαριέται. Ναι, γιατί ο Θοδωρούλης είναι πάρα πολύ καλό παιδί που θέλει να μάθει χαρτιά για να μην βαριέμαι εγώ. Αλλά ο Θοδωρούλης τώρα τι κάνει, δεν σκέφτεται ότι η μανούλα μου που θα έρθει εκείνη τη μέρα δεν θα έχει παρέα, θα μείνει μόνη της αν εγώ παίζω χαρτιά. Θα φέρεις τη μάνα σου πάλι τα Χριστούγεννα εδώ? Και τι θες να αφήσω τη μάνα μου μόνη της παραμονή Χριστουγέννων, δηλαδή τέτοιος εγωισμός? Και εγώ τι θα έχω, θα έχω τον καντέμι πάνω από το τραπέζι να με κοιτάει και να με καταργέται την ώρα που παίζω χαρτιά? Εντάξει, άστο, μην. Δεν θα είσαι με τα καλά σου. Δηλαδή, Συγγνώμη, έχουμε πει κάτι Γιαννάκη, όμως. συγγνώμη τώρα για αυτά που θα ακούσεις, γιατί μπορεί να ξαναχρειαστείς να πας στον παιδοψυχίατρο. Αγάπη μου, είσαι τρελή. Είσαι τρελή, σε ρωτάω. Τι με ρωτάς? Θα μου φέρεις τη μάνα σου? Γιαννάκη μου, πας μέσα λίγο. Όχι. Γιατί λίγο. Όχι. Όχι, τότε θα φας τον παιδοψυχίατρο στη μάπα. Δεν γίνεται! Πω, κοίταξε πως είναι ένα γυροκομείο, Ωραία είναι, δεν είναι άσχημα. Ναι, εγώ τώρα χαίρομαι πάρα πολύ που κάνουμε εθελοντισμό. Εγώ επηρεάστηκα πολύ από την Κούρκουλα, εκείνη την εκπομπή, θυμάσαι που είδαμε για τον εθελοντισμό. Εντάξει, καλά, δεν είναι μόνο η πολύ. Κούρκουλα. Τώρα είναι οι μέρες τέτοιες. Είναι και οι μέρες. Το πνεύμα του Χριστουγέννου. Να σου πω κάτι, σε αυτήν εδώ και την κυριούλα, τι να τη πάρουμε, παντόφλες, το σάλι, Το σάλι δώσ' της, το γιατί δεν σάλι, αποκριώνει. τι είναι αυτό? Να τα αφήσουμε όμως, Έλα, μην πηγαίνουμε άστα με όλα εδώ. τα δώρα. Αυτά εδώ όλα. Κάτσε εδώ. Και πάμε εδώ. Γεια σας. Γεια σας. Τι? Χρόνια πολλά. Γεια σας, χρόνια πολλά. Τι? Χρόνια πολλά. Δεν σας ακούω, Χρυσό μου. Δεν Δεν- Χρόνια πολλά! Χρόνια πολλά! Αχ, δεν ακούω. Να ακού. Λυπάμαι, δεν ακούω. Χρόνια πολλά. Τα χρόνια Πολλά να είναι χρόνια. πολλά, πάρα πολλά. Όχι. Δεν καταλαβαίνω. Δεν καταλαβαίνει. Καλά, Λοιπόν, σου πήραμε ένα δώρο. δώρο. Ένα δώρο. Ένα δώρο. Ένα σάλι. Ένα δώρο. Σάλι. Δώρο. Μία λέξη. Σάλι, θα στη δείξω. Λοιπόν, το βάζεις. Ναι. Πώς θα το δείξω? Δώρο. Δώρο. Δεν καταλαβαίνεις. Δώρο σου δίνουνε. Μα δεν ακούει deep, δεν ακούτε. Γεια σου παππού. Γεια στο διάλογο από εδώ. Μην ξέρετε για από χτες τι ήρθε να πει τη γεια σου. Αυτός είναι περίεργος τώρα. Τι το Όπα, κάνουμε ναι, τώρα αυτό? ναι, κάτσε Δεν έχει να- τρόπος. Όχι, όχι, μωρέ, γκάγκα. Είναι, αποκλείεται να είναι θέμα savoir vivre.
Εγώ λέω να του δώσουμε μωρέ τις παντόφλες γιατί είναι κρίμα να πάρει Να σου πω, αγάπη γιατί αυτό. δεν του δίνεις το μαλλί του πλεξίματος και τις βελόνες τις ωραίες εκείνες τις κίτρινες που πήραμε? Να του δώσει τις κίτρινες, και εκεί θα δει διάβολο θα ακούσεις. Είναι δυνατόν να του δώσω τις βελόνες να πλέξει. Δώσω τις παντόφλες. Ξέρεις γιατί το λέω, ρε αγάπη μου? Γιατί αυτές τις παντόφλες τώρα που τις πήραμε και τις είδα, θέλω να τις κρατήσω εγώ, αν γίνεται Εσύ δηλαδή. θα φορές αυτές τις γεροντίστικες παντόφλες. Εσύ θα φοράς αυτά. Θα σου πάρω άλλες. Όχι αγάπη μου, γιατί όλο κάτι αρκουδάκια και κάτι παπάκια μου παίρνεις και φοράω και σαν τον καραγκιόζη στο σπίτι. Ενώ αυτές είναι ωραίες, ωραιότητες αντρικές Εδώ παντόφλες. είναι γυροκομείο, μη φωνάζεις. Ωραία. Πάμε άλλη μια προσπάθεια. Έλα, πάμε. Παντόφλες, παππού, για σένα παντόφλες, χρόνια πολλά. Γεια στο διάλογο από εδώ. Κάτι πως είστε καλοί άνθρωποι. Δεν σε ξέρω εγώ νομίζεις και ποιος έχει βάλει. Εμένα με έχει βάλει κάποιος. Ναι, είναι πάθηση. Τι θα κάνω, Είναι έχει μανία πάθηση. καταδίωξης Μάλλον, αυτό. μάλλον. Τι Η θα κάνω Αλσχάιμερ. τώρα? Άλλη μια προσπάθεια. Παππού, χρόνια πολλά. Δώρο σου φέραμε παντόφλες, για καλό ήρθαμε. Για εδώ. Χριστούγεννα. Άστε στο διάλογο. Και πάτε και την νοσοκόμα από εδώ και φύγετε. Θέλαμε τη λυτριάς. Εντάξει, δεν θα κατάλαβες, βρούμε είδες άκρη. αυτό, Ναι, τα ναι, ναι. δουλειές, Λοιπόν, ναι. άλλη μια προσπάθεια, τελευταία. Λοιπόν, παππού. Παππού, θα τις πάρεις παντόφλες. Θα τις πάρεις, ναι ή όχι. Να τις πάρεις εσείς παντόφλες. Αυτός. Το λέει Εσύ και θα ο τις κύριος. πάρεις. Τελείως. Παρότι είναι άφλιες. Μια χαρά είναι, μια χαρά είναι. Άλλο τραγούδι του Μουζάκη δεν ξέρετε εσείς? Το μουζάκι άλλο, το άλλο, πώς το γνωστό. Ποιο. Ένας Α, ναι. φίλος Ήρθα απόψε απ' τα παλιά, φορτωμένος με χιλιάδες αναμνήσεις. Ναι, αλλά τώρα κυρία Βικτωρία, να σας πω Γκρίζα κάτι. Εμείς εδώ τα ήρθαμε σγουρά του. να σας δείξουμε την αγάπη μας, όχι για να τραγουδήσουμε, να σας μαλλιά. δώσουμε δώρα. Εμείς, ξέρετε, κυρία Βικτωρία, ευαισθητοποιηθήκαμε πολύ από μια κίνηση του Υπουργείου Παιδείας για τον εθελοντισμό και κάτι μας έπιασε και είπαμε θα πάμε να κάνουμε εθελοντισμό σε ένα γυροκομείο. Από το Υπουργείο, καταλάβατε, ήταν ωραία κίνηση αυτή που έγινε. Ευχαριστώ πολύ παιδιά. Παρακαλούμε εμείς. Να είστε καλά. Εσύ είστε ο υπουργός? Όχι. Όχι, όχι, καμία. υπουργός. Τι, Πώς σας όχι, πες ήρθε, το με ναι. σιγουριά, μιλήσω. Πώς Όχι, σας ήρθε? όχι, δεν είναι. Και τι είστε εσείς? Πρέσβης, ξέρω εγώ τι να είμαι, δεν έχεις τίποτα. Δεν είναι προβολής τίποτα, είμαι και- δεν είναι. Και ποιος είναι ο υπουργός? Ο υπουργός αυτή τη στιγμή, υπουργός παιδείας είναι ο Πέτρος Ο Ευθυμίου. Ευθυμίου, μάλιστα. Ναι, καμία σχέση με τον κύριο εδώ. Εσείς είσαστε ο υπουργός. Άντε πάλι τα ίδια. Πάλι. Δεν είναι ο υπουργό. Δεν είμαι Καλέ εγώ ψέματα υπουργός. θα σα πούμε τώρα. Τι λέτε. Δεν είμαι εγώ υπουργός. Δεν είναι ο υπουργό σίγουρα. Και πού είναι ο υπουργός? Στο σπίτι του. Σπίτι ξέρω του εγώ. τρώει, Ναι, βόλτα. Ένα βόλτα μπορεί να πει. Σκύλο του δεν ξέρω. Εσείς είσαστε ο υπουργός. Άντε πάλι. Δεν είναι ο υπουργό. Εντάξει, έλα, έλα, Μην φτάστε. πονάτε χρόνια Εγώ πολλά. είμαι ο υπουργός, Α, χρόνια ευχαριστώ. πολλά. Εγώ είμαι, εντάξει. Ίσως. Αλλά- Πού πάει. Ελάτε να χαιρετήσετε. Τι είναι? Ο υπουργός, καλή, ελάτε. Τι όλοι έρχονται να χαιρετήσουν τον υπουργό. Καλέ. Γεια σας. Δεν είναι. Τι γεια σα, μην απαντά. Δεν είναι παιδιά ο υπουργό. Κοιτάξτε, μπέστε όλοι σε μια σειρά για να σας χαιρετήσω. Ωραία, ψωνάρα να φύγουμε. Κάτσε να χαιρετήσω τον κόσμο. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Ωραία, βρε γελίο υποκείμενο, πάμε. Έλα, Σάρα, δεν θα έρθουμε στο ραντεβού, κολλήσαμε. Άλλο. Είναι εδώ ο Θοδωρής με ένα γέρο. Έναν σε εθελοντισμό κάνουμε. Κάικα. Και του παίζει Προσέξτε. μαζί του Black Jack για να του θυμίσει, ας πούμε, χριστουγεννιάτικη ατμόσφαιρα. Κατάλαβες, θα σε πάρω μετά. Πάμε μια γύρα. Καλέ, συγγνώμη, εσείς κύριε, αυτά τα λεφτά που τα βρήκατε? Στη σύνταξή μου. Πέρασε τη σύνταξη του ανθρώπου. Αφού αυτός ήθελε να παίξουμε με λεφτά, επειδή λέει θέλει να θυμηθεί πως ήταν στα καφενεία. Και εσύ τα παίρνεις, Φταίω εγώ που είναι άσχετος. Κόψε. Κόψε, λέει. Λοιπόν. Καλώς. Κι άλλο. Κι άλλο. Κάικα. Πώς δεν με καείς, πώς τράβηξες και εσύ. Συγγνώμη, αυτά τα λεφτά είναι η σύνταξή σας και τη δίνετε τη σύνταξή σας. Ναι. Τι, κι άλλο? Κι άλλο. Κι άλλο. Πάμε. Έχω το επικουρικό. Το επικουρικό. Το επικουρικό. Μάλιστα. Βάλ το επικουρικό του θα παίξεις. Τι φταίω, μα. Είσαι αδυσόπιτος άνθρωπος. Θα τραβάει από τα 20, δεν ξέρει. Αν είναι, αλλά πρόσεχε, δεν έχουν άλλα λεφτά. Είναι φτωχοί άνθρωποι εδώ. Καλώς. Καλώς. Κι άλλο. Κι άλλο. Κάικα. Κάικα. Πάρε και το επικουρικό. Πάει το παίρνεις το επικουρικό του ανθρώπου που ήρθαμε για εθελοντισμό. Αχ, παιδάκι μου.
Με πέταξε σαν το σκυλί και τρώει την περιουσία μου. Μα ποιος το έκανε αυτό? Η κόρη μου η Δέσποινα. Το παιδί σας το ίδιο? Το ίδιο μου το παιδί. Ούτε ένα λεπτό δεν ήρθε να με δει. Με πέταξε, σας λέω. Για όνομα Έχετε του δίκιο, Θεού. έχετε Για δίκιο. όνομα του Θεού. Τι να πούμε κι εμείς, έχετε δίκιο. Σας παρακαλώ, μπορείτε να την πάρετε ένα τηλέφωνο, να της πείτε να έρθει να με δει. Μάνα της είμαι. Ένα παιδί έχω στον κόσμο, δεν έχω τίποτα άλλο. Να πάρω, θα πάρω. πας, αγάπη, Μα τι θα να πάρω. τα Ένα παίρνεις παιδί τώρα. σου λέει έχει αυτή η γυναίκα. Είναι μέρες τέτοιες Δεν τώρα. πρέπει όμως κι εσείς να το παίρνετε Που να- κατάκαρδα. Έχετε τόσο κόσμο εδώ, έχετε καλή παρέα. Δεν πρέπει. Πώς είναι. Ναι, γεια σας, συγγνώμη, σας ενοχλώ. Είσαστε η Δέσποινα. Ναι, κοιτάξτε, παίρνω το γυροκομείο και συγγνώμη που επεμβαίνω, αλλά είναι σωστό να αφήνετε τη μάνα σας χρονιάρες μέρες στο γυροκομείο και να μην ενδιαφέρεστε. Πώς? Τι μας λες, κυρία μου, θα μου πεις εμένα ότι πετάω τη γριά? Για ρώτα τι πόσες φορές έχω έρθει και με έχει διώξει. Ναι, περιμένετε. Λέει, να σας ρωτήσω πόσες φορές λέει έχει έρθει εδώ και τη διώξατε. Για ρώτα την. Πόσες φορές επιχείρησε να με δηλητηριάσει. Πόσες φορές εσείς επιχειρήσατε να τη δηλητηριάσετε? Τη μάνα σας να τη δηλητηριάσετε? Για ρώτα τι που έφαγε τα λεφτά του πατέρα μου και μας αποκλήρωσε. Λέει να σας ρωτήσω γιατί την αποκληρώσατε? Φάγατε τα λεφτά του πατέρα σας και την αποκληρώσατε? Εκείνη ξέρει να τα αφήσει αυτά και να έρθει στη μάνα της. Να τα Δημητρά, αφήσεις σε παρακαλώ, λέει κλείς το αυτά τηλέφωνο, και να κλείς το έρθει στη τηλέφωνο, μάνα κλείς της. το τηλέφωνο. Γιατί να το Τι κλείσεις, παριστάσεις εσύ συγγνώμη. Αλιαροπούλου τώρα. Ρώτα τον ένα, ρώτα τον άλλο. Δεν βλέπεις εδώ η οικογένεια είναι μπάχαλο, 80 χρόνια. Η μία αποκληρώνει, η άλλη δηλητηριάζει. Έλα, δώσε το δώρο. Χρόνια πολλά, να είστε καλά και του χρόνου. Αχ, κυρία αυτή μου, πολύ. Λιάνα, σας είπαμε. Ναι, Πολύ ναι. χάρηκα που σε Κι συνάντησα εγώ, εδώ κι στο εγώ, σούπερ να μάρκετ. είστε καλά. Ξέρεις, επειδή είσαι καλή μαγείρισα και εγώ φέτος θα κάνω γαλοπούλα με το δεσμό μου, το αποφασίσαμε. Α, ωραία. Δεν τολμούσαμε παλιά. Άντε καλή, γιατί? Πολύ δύσκολο πράγμα. Η γέμιση έχει αυτό να τον Άντε βάλει. καλέ, δεν είναι τίποτα, Δεν θα στα πω τίποτα. εγώ. Κοίταξε, εγώ τώρα τον έστειλα το δεσμό μου να φέρει τα απαραίτητα για τη γέμιση. Να δούμε τι θα φέρει. Αν κάτι εκκρεμεί, θέλω να μου το πει. Μπορώ, Γιατί σ' αρέσουν εγώ. αυτά? Αγάπη μου, για τη γέμιση σε έστειλα. Τι είναι αυτά? Εντάξει, αγάπη μου, και τι έγινε, αυτά δεν σ' αρέσουν? Αυτά για τη γέμιση δεν πήγε να φέρει τώρα για τη γέμιση πράγματα. Πώς αγάπη μου, και αυτά θα βγάλουμε τα κορδόνια, θα βάλουμε μέσα κάστανα, ρύζια. Ρύζια θα. Το σκέφτεσαι στο φούρνο. Αυτός είναι ο δεσμός σας? Όχι, δεν είναι το. είπα Σήκω κι έκατσε εγώ. στα μαρούλια. Δεν το ξέρω τον κύριο. Δεν το ξέρω. Λοιπόν, τον εγώ κύριο. εδώ είμαι στις πατάτες, θα λέμε Μην αργότερα. σας χάσω γιατί θέλω για τη γέμιση. Εδώ, ναι, θα σας τα πω. Καλό, Τι λες ρε παιδάκι μου, σταμάτα. Γιατί της είπες ότι δεν είμαι ο δεσμός? Γιατί ντράπηκα, αγάπη, με τόσες μαλακίες που έλεγες ντράπηκα. Λοιπόν, κυρία Λιάνα μου, για να μην ξεχάσω κάτι, στη γέμιση θέλουμε ριζάκι, θέλουμε κάστανα, έτσι, θέλουμε κουκουνάρι, Ναι. θέλουμε κιμά, θέλουμε, ξεχνάω κάτι. Ριζάκι το πες? Ριζάκι το είπα, δεν θυμάμαι, σταφίδες. Σταφίδες. Ωραία. Εντάξει, κρεμμυδάκι να πάρω. Α, τώρα τι να σου πω. Εμείς στο Μέτσοβο δεν βάζουμε κρεμμυδάκι. Ναι, αλλά εμείς στην Αθήνα να βάλουμε ή να μην βάλουμε, τι να κάνουμε, δεν ξέρω. τι να σου πω. Όλα έτοιμα για τη γέμιση. Αχ, μπράβο. Ο δεσμός. Όχι, όχι, καμία σχέση. Σιγά, αγαπούλα μου. πάλι. Τι είναι αυτά, τι είναι αυτά. Καταρχήν σου είπα δαμάσκηνα, αγάπη μου. Εσύ τι έφερε, αυτό τι είναι εδώ. Δαμάσκηνα. Βερίκοκα, βερίκοκα είναι αυτά. Όχι, ρε Θα παιδί. βάλουμε βερίκοκα. Και εδώ πέρα. τι Το είναι? ίδιο είναι. Κοιτάξτε, όλα αυτά τα κουκουνάρια χρειάζονται. Εντάξει, ρε αγάπη μου, θα τα πολλά. έχουμε στο σπίτι. Τι ρε να παιδί. παίζουμε κουκουναροπόλεμο, τι είναι όλα. Τόση είναι η κοιλιά τη γαλοπούλα, αγαπούλα μου. Τόση. εντάξει, Έλα, ναι. πάρτα πίσω. Όχι. Τι όχι, δεν θα βάλουμε τέτοια πράγματα Δεν μέσα μπορώ, στη ξέχνα το. γαλοπούλα. Πού να, δεν θυμάμαι που τα πήρα. Ωραία, βελόνε έφερε που Έφερα, σε ναι. έστειλα. Να δουλεύει το Να διαλέξεις κιόλας τις χρυσές. Τι είναι αυτό, αγάπη μου, τι είναι αυτό, τι είναι αυτό. για Δεν να θα δει- πλέξουμε πουλόβερ, γέμιση θα κάνουμε. Γέμιση θα κάνουμε, Κοίταξε. κράτα το. Αυτό λέτε. Αυτό είναι. Ναι, ρε παιδιά, Μπράβο. αυτό, όχι το άλλο πια το μεγάλο. Είχε λίγα, δεν είχε πολλά. Πώς Το γίνεται, πρόβλημα. πες μου πώς ράβουν τη γαλοπούλα. Δεν είναι τίποτα, είναι απλό. Αφού πλύνεις το στομάχι μέσα, να μην έχει αίματα και υπολείμματα από τα σπλάχνα της γαλοπούλας. Βγάζουν τα σπλάχνα του πουλιού. Εντάξει, πώς θα το πετάς πλάχνα. Βάζεις όλη τη γέμιση, Ναι. το γεμίζεις μέχρι το λαιμό και αρχίζεις και το ράβεις από το λαρίνγκι. Α, το πουλάκι, δεν μπορώ, δεν μπορώ, Δεν παιδιά. μπορείς. Δεν μπορώ, θα κλείσω τα αυτιά μου, Όχι, πέστε κλείσει στο τα αυτιά σου. Μια φοδωρί. στιγμή, κυρία Βέβα, περίμενε. Τι, δεν είναι, μπορώ, να σου το πω τότε. Να μην ανατριχιάζω. φάμε γαλοπούλα, αγάπη μου. Τότε να σου εξηγήσω. Ο Μπούς είπε θα χαρίσει τη ζωή σε μια γαλοπούλα. Έτσι Θα χαρίσουμε είναι. και εμεί τη ζωή σε μια άλλη, αμέσω δύο γαλοπούλες. Δεν θες να το κάνουμε αυτό το πράγμα. Να μην φάμε Να μην γαλοπούλα. φάμε Ωραία, γαλοπούλα. δεν τρώμε γαλοπούλα. Δεν θέλουμε, κυρία Βέφα, άστο. δεν θέλουμε. Δεν τη λένε Βέφα, λέμε, δεν τη λένε Βέφα. Πώς σας λέει. Λιάνα. Θα πεθάνω.
Και φτάσαμε στις ντομάτες, κυρίες και κύριοι. Μάλιστα. Μη βάζεις μωρό μου, Γιατί? μωρό μου. Έλα, ρε, Μη αγάπη, βάζεις ό,τι τελείωνε. να είναι. Για να δω. Την ντομάτα πρέπει να την ελέγχεις. Καταρχήν κάνεις έτσι για να δεις πρώτον αν είναι όριμη, δεύτερον αν είναι χτυπημένη. Αυτή είναι καλή τώρα? Αυτή δεν μας κάνει, όχι. Δεν μας Από το ζούλιγμα Ωραία, καταλαβαίνεις. κατάλαβα, θα διαλέξω εγώ ντομάτες. Πήγαινε. Να πάω να πάρω γιαούρτια. Ναι, για Με να προσοχή. Ζούλα. Ζουλάφσκι. Όχι, δεν μας κάνει αυτή. Αυτή πολύ γουρούνα είναι. Οπα. Αυτή είναι καλή. Νικολάκο! Καλημέρα. Τι κάνεις, και εσύ εδώ? Δημήτρα! Η φάτσα! Καλημέρα. Τι κάνεις, καλά είσαι? Τι κάνεις και εσύ, Μια χαρά ψώνια? εδώ, ψώνια μου. Τι κάνεις, ντομάτες? Θες ντομάτες? Ναι, θα πάρω. Λοιπόν, ξέρεις να διαλύσεις ντομάτες? Όχι. Δεν ξέρεις. Πες μου, έλα. Την ντομάτα τη ζουλάς Ναι. για να δεις αν είναι πολύ όρημη. Δεν κάνει αν είναι πάρα πολύ όρημη. Όπα, Ωραία. κάτι Έλα, χέρι. Λοιπόν, δεν πειράζει, άστα, θα την πάρω εγώ αυτή. Για να δω. Διάλεξε μια ντομάτα. Συγγνώμη κυρία, τι κάνετε εκεί, γιατί ζουλάτε τις ντομάτες, Να τις ποιος σας είπε να δοκιμάσουμε. τις ζουλάτε? Ο κύριος, από εδώ. Εγώ ρε Ιούδα, εγώ είπα Απαγορεύεται να μην το ξανακάνετε. Δεν θα το ξανακάνω, συγγνώμη. Δεν τρέπεσαι. Ζούλα, αλλά στη ζούλα. Πω, κοίτα τώρα πακέτο για 10 μπριζόλες. Θοδωρή, να πάω εγώ να πάρω είδη υγιεινής που δεν έχουμε να πάρω και... Τι είδη υγιεινής, αγάπη μου, θα Περίμενε πάρεις εσύ τώρα? στην ουρά. Όχι, να σου πω, Δήμητρα, όχι. Θα πάω εγώ να πάρω που θέλω και αφρό. Δεν ξέρεις τι αφρό θέλω να πάρω. Κάτσε εσύ εδώ γιατί μου διάσα. Κοίταξε, θέλω να πάρω χαρτοπετσέτες με Άι Βασίλη. Θα σου πάρω εγώ. Όχι. Θα σου πάρω, έλα πήγαινε. Καλά. Σας παρακαλώ. Τι όπ. Στην ουρά. Μα εδώ ήταν μεν η σειρά μου, κύριε. Σας παρακαλώ, κυρία μου. Εγώ Σας είπα, παρακαλώ, εδώ είναι η ήταν θέση η μου. σειρά μου, έχω και μάρτυρα. Θοδωρή, έλα σου πω. Μήπως δεν μιλάω ελληνικά, κυρία μου. Μισό, τι μη έγινε, φωνάστε τι έγινε, καταρχήν. Συγγνώμη, να ρωτήσω, εδώ δεν ήταν η σειρά μας? Εδώ ήταν, ναι. Ήρθε ο κύριος και δεν με αφήνει να μπω. Γιατί ρε φίλε τόση μαγιά με την κυρία, δηλαδή δεν κατάλαβα. Δηλαδή ήρεμα. τώρα η κυρία ήρθε να μας πάρει τη σειρά. Ποια σειρά, αυτή τη σειρά είχαμε εδώ. είμαστε Δεν εμείς, μπορούμε να πούμε μια κύριε. κουβέντα. Δηλαδή, σε παρακαλώ, αλλά κάτσε μπροστά από Γιατί ναι. ποια είναι η κυρία δηλαδή? Τι ποια είναι η Εγώ κυρία, σου πω είμαι εγώ η ποια είναι η κυρία. κυρία. Αλλά κάνε Μισό τώρα, θα λεπτό. σου πω. Άσε ρε φίλε, άντε πάγαινε τώρα μας πουλείς και τσαμπουκά. κύριε. Ρε άντε πάγαινε αυτό. Μην με κρατάτε. Ποιο είναι αυτή, Εσένα αυτή. Κάτσε ρε. Μη φτύνεις, τι είσαι, ο Πάσαρης είσαι. Πω, Θοδωρή, δεν αντέχω. Τα έχω παίξει τώρα. Τώρα θα δεις τι θα κάνω. Δεν μπορώ. Θα κάνω την καστρωμένη. Δεν αντέχω. Δεν μπορώ. Σε παρακαλώ, έχει μου Θα μαλώνω πάλι με τον κόσμο. Δεν θα μαλώσω. Έλα, θα ξεφτυλιστείς. Ωραία, δεν σε ξέρω. Θα το κάνω τέλεια. Έχει μου εμπιστοσύνη. Δεν σου έχω καμία εμπιστοσύνη. Αχ, δες την τρελή τώρα. Δεν σε ξέρω. Συγγνώμη, μπορώ να περάσω γιατί είμαι σε ενδιαφέρουσα. Χίλια συγγνώμη σας παίρνω τη σειρά, αλλά είμαι σε ενδιαφέρουσα και θέλω να παραγγείλω. Μπορώ να παραγγείλω, ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. Θέλω 10 μπριζόλες, μοσχαρίσιες, παϊδάκια, μισό λεπτό, τον πατέρα του παιδιού λίγο. Έχει τη λίστα που είναι γραμμένα τα... Έλα εδώ. Έλα λίγο. Να παραγγείλουμε γιατί... Έλα. Έλα στον κύριο να παραγγείλουμε. Θέλουμε, πες τι άλλο θέλουμε, τι έχουμε γραμμένο. Λοιπόν, 10 μπριζόλες μοσχαρίσιες. Το αυτό, 10 μπριζόλες. 5 χοιρινές. Ναι. Τι άλλο έχουμε, Α, κοτόπουλα, 2 κοτόπουλα. Και 2 κοτόπουλα, εντάξει. Είδες τι πλεονεκτήματα θα είχαμε αν ήμουν εγώ έγκυος, αλήθεια. Μην παίρνεις αέρα και με το λάχανο μια χαρά ήμουν. Ναι, εντάξει. Βάλε μας και 1 κιλό κιμά. Τι να τον κάνουν το κιμά, δεν θέλουμε κιμά. Αγάπη με το παιδί θα κάνουν κάτι λαχανοντολμάδες,